απόψε στα γεγονότα των 8:30. Ο Μητσοτάκη δίνει νέες διαστάσεις στην αναμέτρηση. Επίσης, κίνδυνος για υπατήτητα Β από τα απόβλητα των νοσοκομείων. Έγκλημα με θύμα βορειοϊπειρώτη αποκαλύφθηκε στα σύνορα, πώς ομολόγησε ο Αλβανός Φωνιάς. Και όλα τα γκολ των σημερινών αγώνων της πρώτης εθνικής. Επιτέλους, βρήκατε την μπλούζα που θέλατε για το απόψινό πάρτι. Αυτό το κουνούπι ή αυτός ο μαϊντανός με τη μούρη του ποντικού. Όταν ο καλλιτέχνης ερμηνεύει ένα έργο, βρίσκεται κάπου αλλού. Δεν βρίσκεται στη γη. Η Νέα Δημοκρατία δεν έχει τίποτα να αποβηθεί. Η Νέα Δημοκρατία δεν είναι πασό. Το μαγικό χαλί σας προσφέρεται για λίγο χρόνο μόνο με 7.990 δραχμές, 3 χρόνια εγγύηση, χωρίς περιορισμό χιλιόμετρων. Ο λαός δεν ξεχνά. Σημασία δεν μας δίνει. Κάνει ύπαρξη. Κάνει ύπαρξη. Η παράδοσή μας, είναι η ζωή μας, είναι το βίωμά μας. Και τώρα έγινε στάβλος από τους σύντρους τους Αρβανίτες. Μας τους άλλους ολόκληρα από εκεί. Γιατί αξίζει Σάβα! Και άλλους λιβαρμούς. Εμείς τον θέλουμε για το σωματόφρεσμα και τον τάμπο του Δανό. Και μαθαίνουμε και διασκεδάσουμε και κερδίσουμε. Μέγα μπάνκα. Για ύπνο καλή σας τύχη. Μπίνιο! Και αυτά ήταν τα σπουδαιότερα γεγονότα του τελευταίου 24ωρου από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Καληνύχτα σας και καλή εβδομάδα.